Μαζί μας έχουμε τον κύριο Ανδρέα Παπαδάτο, ο οποίος έχει περάσει από όλα τα τμήματα της ΑΓΕΣ. Σαν παίκτης ξεκίνησε από τα παιδικά, έφτασε στους άνδρες και τώρα πλέον από άλλο πόστο αυτό του προπονητή έχει περάσει και αυτός από όλα τα τμήματα. Κύριε Παπαδάτο, θα ήθελα να μιλήσουμε καταρχήν για τις ακαδημίες ή μάλλον αν θέλετε να πούμε δύο λόγια για την μέχρι τώρα πορεία σας μέχρι σήμερα και μετά να πάμε στις ακαδημίες να δούμε πόσα παιδιά έχει η Ζάκυνθος. Ωραία, το ξεκίνημα είναι αυτό, το προπονητικό που λέμε. Βέβαια, όχι καθαρά προπονητικό, γιατί δεν είμαι επαγγελματίας προπονητής. Ερασιτέχνης προπονητής, εδώ βοηθάω όσο μπορώ από τη μικρή ηλικία που ήμουν και παίκτης και εγώ της Ακαδημίας της ΑΓΕΣ. Λοιπόν, είναι το πιο σημαντικό κομμάτι μιας ομάδας. Το δικό μας το κομμάτι, δηλαδή αυτό της ΑΓΕΣ, θα λέγαμε ότι είναι το πιο ουσιώδης και το πιο σημαντικό που έχει να αναδείξει, γιατί έχει αναδείξει όλους τους παίχτες που είναι στο αντρικό, τους γηγενείς, τους Ακηθινούς, έχει αναδείξει η Ακαδημία της ΑΓΕΣ. Οπότε καταλαβαίνετε το πόσο σοβαρή και πόσο σημαντική δουλειά γίνεται και από τους προπονητές που είχαμε παλιά, δηλαδή και τον κύριο Κομόλη τον Τζανέτο και τον κύριο Αχτύπη που ήταν ο δάσκαλός μας, και άλλους προπονητές που από την ομάδα που έχουν περάσει, όπως ο Νέντας, ο Σπύρος που έχει κάνει καλή δουλειά, ο Χαϊδάκης ο Διονύσης, ο Ρίκος ο Λευτέρης, η Ναρκής που ήταν ένα διάστημα και άλλοι προπονητές που ήταν παλιοί παίκτες της ομάδας και βοηθάγανε. Μιλάμε για το πιο σημαντικό κομμάτι μιας ομάδας, η βιτρίνα θα έλεγα εγώ. Πόσα παιδάκια αριθμεί αυτή τη στιγμή η ΑΓΕΣ? Αυτή τη στιγμή αριθμεί πάνω από 100 παιδιά. Τόσα πολλά, Ναι, πάνω από 100 παιδιά και στάνταρ εκεί είμαστε σε αυτόν τον αριθμό και πάντα θέλουμε να κρατάμε αυτόν τον αριθμό και να τον αυξάνουμε. Βέβαια, να πούμε ότι δεν υπάρχει και άλλη ακαδημία στη Ζάκυνθο, είναι μοναδική. Είναι η ΑΓΕΣ, που έχει ανέκαθεν το φυτόριο και βγάζει καλούς αθλητές, όπως και τώρα αυτή τη στιγμή στην ανδρική ομάδα, κύριε Παπαδάτο, που πρωταγωνιστεί για άνοδο στη ΓΑΜΑ Εθνική. Υπάρχουν πολλά Ζακυνθινόπουλα που και κάποια στιγμή κάποιους από αυτούς τους είχατε και συμπαίκτες όταν ξεκινούσαν, βέβαια. Έτσι. Και συμπαίκτες όταν ξεκινούσα και το σημαντικότερο είναι και τους έχουν προπονήσει και από αυτούς, όπως τον Μάργαρη τον Νίκο που τον έχουν προπονήσει όταν ήταν στις ακαδημίες και στο παιδικό. Δηλαδή ήμουνα και συμπαίκτης με πολλά από τα παιδιά, αλλά και έχω προπονήσει και από αυτούς τους παίκτες όπως είναι και στο αντρικό όταν ήμουν προπονητής. Έχετε μεγαλώσει λοιπόν με την πορτογαλή μπάλα. Μάλλον γεννήθηκα με αυτή, Θα ήθελα λοιπόν να δώσετε ένα μήνυμα στα νέα παιδιά που ξεκινάνε τώρα και σκέφτονται τι να ακολουθήσουν, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ ή κάποιο άλλο άθλημα. Γενικά ο αθλητισμός είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να μπαίνει στη ζωή κάθε παιδιού και από μικρή ηλικία, ειδικά αν είμαστε σε επαρχία όπως είμαστε τώρα εδώ. Δηλαδή πρέπει να ξεκινάει το παιδί από μικρή ηλικία ώστε να έχει τις περισσότερες θα λέγαμε δυνατότητες που θα αυξήσει, έτσι, ότι αυξάνονται με περισσότερο χρόνο όσο αφορά την επαρχία. Γιατί τα πράγματα είναι δύσκολα στην επαρχία, έχουμε λίγο χρόνο προπονήσεων, δεν έχουμε πολλές μέρες προπόνησης μέσα στο κλειστό, γιατί είναι ένα κλειστό, αυτό πρέπει να το σημάνουμε, και είναι πολλές ακαδημίες και βόλεϊ και μπάσκετ και δεν μπορούν να βρουν οι ώρες ώστε να έχουμε κάθε μέρα καθημερινή προπόνηση σε αυτό το γήπεδο. Και βέβαια είναι και το θέμα ότι σαν επαρχία το πρώτο που πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι εδώ αποτελούμε και ένα κοινωνικό έργο και η ΑΓΕΣ αυτό το κοινωνικό έργο το έχει σαν πρώτο στο μυαλό της, όπως και εγώ άλλωστε στους Παμπέδες αυτή τη ομάδα που τώρα που είδατε και προπονώ. Το πρώτο μέλημά μας είναι να έχουν καλούς βαθμούς στο σχολείο, όπως τους ζητάω κάθε τρίμηνο η βαθμολογία τους και να είναι αρκετά καλή, ώστε να τους δώσουμε και τα ειχέγγυα όταν φύγουν από τη Ζάκυνθο να σπουδάσουν, να πάνε να σπουδάσουν στην Αθήνα, στην Πάτρα, οπουδήποτε, να έχουν αυτό το χόμπι για να ξεφύγουν από άλλα πράγματα που θα είναι πειρασμένοι. Και βέβαια υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα, αυτό της θάλασσας, όπου δεν μπορείτε ανά πάσα στιγμή να κάνετε κάποια τουρνουά για να έχουν και τα παιδιά. Ότι εμείς μπορούμε να κάνουμε σαν Παμπέδες έναν ή δύο αγώνες ολόκληρο τον χρόνο. Ενώ άλλα παιδιά, αυτό λέω η επαρχία, άλλα παιδιά στην ηλικία τους στην Αθήνα παίζουν συνέχεια αγώνες. Κάθε εβδομάδα μπορεί να έχουν και 2 και 3 αγώνες. Εμείς δυστυχώς μπορεί να έχουμε 1 και 2 αγώνες ολόκληρο τον χρόνο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να έχετε κουράγιο να συνεχίζετε στο μπάσκετ, να υπηρετείτε. Όσο αντέχουμε ακόμα, εδώ θα είμαστε. Ευχαριστούμε πολύ.